Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 4 Απριλίου του 2023. Πριν ξεκινήσουμε τα θέματά μας, να σας πω ότι είδα πριν από λίγο εικόνες και σκηνές και διάφορα που έγραψαν οι Τούρκοι για την επίσκεψη του Έλληνα Υπουργού Άμυνας μαζί με τον Ακάρ στην Αντιόχεια, στον νομό Χατάι. Τι να σας πω τώρα. Εάν υπάρχουν Έλληνες οποιασδήποτε κομματικής απόχρωσης, παιδείας, κοινωνικού στρώματος, πλούσιος, φτωχός, μορφωμένος, λιγότερο μορφωμένος, που θεωρούν κανονική αυτή την κατάσταση, τότε πιστεύω ότι ίσως εγώ ζω σε λάθος χώρα. Δηλαδή, ο Υπουργός Άμυνας της Ελλάδας, ο οποίος εμπνέει τα στρατεύματα, το λαό, τους αξιωματικούς για να υπερασπιστούν αυτή τη χώρα, η οποία βιάζεται από την τουρκική επιθετικότητα και πρέπει να έχεις και ψυχικό σθένος για να καθίσεις να πολεμήσεις τον εχθρό. Ο υπουργός αυτής της χώρας που υβρίζεται να μάθουμε μπάνιο, τώρα πηγαίνει δίπλα με τον υβριστή, δίπλα να δουν τα θέματα, τις ζημιές που προκάλεσε ο σεισμός. Δηλαδή υπάρχει λογική σε αυτό το πράγμα, πέστε μου. Δεν ξέρω τι να πω. Πάμε στα θέματά μας και στο τέλος θα το δούμε και αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, Ουκρανία. Πάμε στη μάχη όπως εξελίχθηκε, είναι η σημαντικότερη μάχη που γίνεται από το καλοκαίρι μέχρι τώρα. Είναι η μάχη του Μπαχμούτ. Διαβάζουμε ότι ήδη ξεκίνησε σε ένα βαθμό, δεν γίνεται μεθοδευμένα και μεθοδικά η εκένωση από αμάχους του Μπαχμούτ. Δηλαδή υπάρχουν μαρτυρίες στρατιωτικών Ουκρανών που λένε ότι βγαίνουν άνθρωποι από τα υπόγεια, από τα καταφύγια και λένε πάρτε μας να φύγουμε. Η πόλη αυτή είχε 70.000 κατοίκους όταν ξεκίνησε η πολιορκία της, τώρα λένε μπορεί ίσως κατοικούν από 1.000 έως 5.000 άτομα. Κανείς δεν ξέρει, γιατί κάποιοι μπορεί να έχουν ένα υπόγειο, να έχουν αποθέματα και λένε περιμένετε παιδιά να δούμε τι θα γίνει. Δεν αφήνεις εύκολα το σπίτι σου. Και μια που φτάσαμε εδώ να σας πω ότι αυτοί οι οποίοι ασφαλώς όλοι όσοι υφίστανται τις συνέπειες του πολέμου, για όλους πρέπει να λυπούμαστε. Αυτοί όμως που πραγματικά είναι δύσκολο να αποχωριστούν τον τόπο τους είναι οι ηλικιωμένοι. Δηλαδή οι άνθρωποι που βρίσκονται στο τελευταίο στάδιο της ζωής τους λένε ό,τι και να γίνει εγώ το σπίτι μου δεν το αφήνω. Αυτοί έχουν μείνει εκεί και βασανίζονται μήνες τώρα, άλλοι από πάνω να πολεμάνε από εδώ και από εκεί και αυτοί να είναι είτε στα υπόγεια είτε να... Εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι λιγότερο από 15% 20% ελέγχουν οι Ουκρανοί, το υπόλοιπο το ελέγχουν οι Ρώσοι της Βάγνερ και ο τακτικός ρωσικός στρατός. Σύμφωνα με ανταπόκριση του Αθηναϊκού Πρακτορείου, οι Ρώσοι λένε ότι έχουν φτάσει στο κέντρο της πόλης, οι Ουκρανοί λένε ότι εμείς θα την ξαναπάρουμε την πόλη, ότι ελέγχουμε ένα μεγάλο κομμάτι. Αντικειμενικά όμως, βλέποντας τι λέει ο ένας και λέει ο άλλος, εκεί είναι στο 15 με 20% ελέγχουν οι Ουκρανοί και το υπόλοιπο το έχουν οι Ρώσοι. Ένας στρατιώτης που συμμετείχε στην απομάκρυνση 2 οικογενειών και μιας μοναχικής γυναίκας από τον Μπαχμούτ είπε ότι είναι πολύ δύσκολο να υπολογιστεί πόσοι κάτοικοι παραμένουν κρυμμένοι στα υπόγεια. Ίσως κάπου 1.000 έως 5.000. Και οι στρατιώτες δεν τους αναζητούν ενεργά, απλώς κάποιοι βγαίνουν έξω και λένε ότι θέλουν να φύγουν. Ένας συνάδελφός του αφηγήθηκε ότι αυτή ήταν η δεύτερη φορά μέσα σε μια εβδομάδα που η μονάδα του διέσωσε αμάχους. Όσοι έχουν μείνει πίσω ελπίζουν πως όλα θα πάνε καλά. Είναι αυτοί που σας είπα, οι γέροντες είναι. Δεν θέλουν να αφήσουν τα σπίτια τους. Όμως γίνεται μάχη σε κάθε κτίριο. Οι πιθανότητες να μείνει ανέπαφο το σπίτι τους είναι ελάχιστο, σχολιάζει ο στρατιώτης. Παρά τις μάχες, η πρόσβαση είναι εύκολη για τους Ουκρανούς στρατιώτες, διαβεβαιώνει, διαψεύδοντας τους ισχυρισμούς του ιδιοκτήτη της Βάγνερ, του Πριγκόζιν. Το να υψώσουν μια σημαία δεν σημαίνει ότι πήραν την πόλη, η κατάσταση είναι υπό έλεγχο, λέει.
στον τομέα μας, ο εχθρός προσπάθησε να περάσει στην αντεπίθεση, αλλά υπέστη απώλειες. Σκοτώθηκαν περίπου 30 και πλέον δεν το δοκιμάζουν. Συνέχισε παραδεχόμενος όμως ότι σε άλλους τομείς της πόλης η κατάσταση μπορεί να είναι περίπλοκη. Ακόμα και αν πέσει το Μπαχμούτ, θα την ξαναπάρουμε την πόλη, διαβεβαιώνει οι στρατιώτες, φέροντας ως παράδειγμα τη Χερσόνα, τη μεγάλη πόλη της Νότιας Ουκρανίας που ανακαταλήφθηκε από τους Ουκρανούς τον Νοέμβριο, αφού είχε μείνει υποκατοχή περίπου 10 μήνες. Τώρα, όσον αφορά την ετοιμότητα της Ουκρανίας για την αντεπίθεση, έχουμε δύο ειδήσεις. Η πρώτη είναι η είδηση που λέει ότι μόνο το 19% των αρμάτων που υποσχέθηκαν οι Δυτικοί ότι θα δώσουν στην Ουκρανία έχει παραδοθεί. Άρα και να ξεκινήσει η αντεπίθεση δεν θα έχει τον αριθμό των αρμάτων που είχε υπολογιστεί από την αρχή. Όπως μεταδίδει το ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων TASS, το οποίο επικαλείται επίσημα αρχεία και ανακοινώσεις, η Ουκρανία έχει παραλάβει στις αρχές Απριλίου 57 άρματα μάχης από δυτικές χώρες, από τα συνολικά 293 που τις έχει υποσχεθεί η Δύση. Δηλαδή, μέχρι στιγμής το Κίεβο φέρεται να έχει παραλάβει μόλις το 10% της βοήθειας σε άρματα μάχης πάντα. Η Γερμανία είπαμε ότι υποσχέθηκε 14 Leopard 2α6, το τελευταίο μοντέλο δηλαδή, και μετά είπε άλλα 4, δηλαδή 18. Επίσης ενέκρινε η Γερμανία την παραχώρηση 178 αρμάτων μάχης Leopard 1α5, η προηγούμενη γενιά, και επίσης είπα θα δώσω και η Δανία και η Ολλανδία. Είπαμε η Νορβηγία έδωσε ήδη 8 άρματα, η Πορτογαλία 3 και η Ισπανία άλλα 8. Η Πολωνία ανακοίνωσε ότι έδωσε 14 Leopard 2α4, όχι το τελευταίο μοντέλο, το προηγούμενο, το α2. Το Ηνωμένο Βασίλειο είπε ότι θα δώσει 14 Challenger 2. Η Γαλλία έδωσε άγνωστο, δεν έχει ανακοινώσει η Γαλλία ποτέ, άγνωστο αριθμό τροχοφόρων άμυχη 10RC, και άλλες χώρες έχουν πει ότι θα δώσουν, αλλά μέχρι στιγμής, όπως λέει και το άρθρο, δεν έχουν φέρει σε πέρα στην υπόσχεσή τους. Τώρα, υπάρχει, να περάσουμε στο δεύτερο θέμα. Υπάρχει σε σχέση με την βομβιστική επίθεση που έγινε στην Πετρούπολη. Εκεί η καφετέρια λέγεται ότι ανήκει στον Πριγκόζιν, τον ιδιοκτήτη της Βάγνερ. Ο Πριγκόζιν είναι επιχειρηματίας ο άνθρωπος και αυτό που έχει είναι εταιρεία η Βάγνερ, είναι ιδιωτικός στρατός, και μάλιστα διάβαζα σήμερα ένα άρθρο που λέει ότι ο ιδιωτικός στρατός του Πριγκόζιν, η Βάγνερ, είναι μεγαλύτερη και ισχυρότερη από το στρατό της Σλοβακίας, δηλαδή αρκετών νατοικών χωρών, μεγαλύτερη. Και φαίνεται ότι τελικώς αυτά τα στρατεύματα, είτε οι Τσετσένοι που δεν είναι ιδιωτικός στρατός, είτε η Βάγνερ, τελικά έχουν καλύτερα αποτελέσματα από τον τακτικό στρατό. Εν πάση περιπτώσει, λέγεται, αφήνεται να... εκεί πως διάβασα ότι έγινε η επίθεση, έκαναν δώρο ένα αγαλματάκι στον Τατάρσκι. Πήρε το αγαλματάκι και το αγαλματάκι είχε εκρητική ύλη, έσκασε, αυτός σκοτώθηκε και 32 ή 37 τραυματίστηκαν. Λέγεται λοιπόν ότι καταρχάς αυτοί οι δύο, η κόρη του Ντούγκιν και ο ίδιος, ήταν στη λίστα προγραφών που έχει κάνει το Κίεβο με τους ανθρώπους που λέει ότι θα δολοφονήσει ή τέλος πάντων ότι θα εξολοθρεύσει. Από την άλλη πλευρά όμως υπάρχει στη Δύση μία φημολογία που πιθανόν να είναι και παραπληροφόρηση, που λέει ότι οι ίδιοι οι Ρώσοι έβαλαν τη βόμβα για να δώσουν ένα μήνυμα στον Πριγκόζιν. Σχετικό δημοσίευμα λοιπόν έχουμε και στο Liberal το ελληνικό, που αναδημοσιεύει ανακοίνωση του, την έχω δει και στο Twitter, στο Υπουργείο Άμυνας της Βρετανίας, μπορείτε να ψάξετε να το βρείτε, που κάνει ανακοινώσεις. Το Υπουργείο Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου δημοσίευσε στην καθημερινή του ενημέρωση, στην οποία αναφέρει ότι η Ρωσία μπορεί να επιδιώκει να χρηματοδοτήσει και να αναπτύξει εναλλακτικές λύσεις για τη Βάγνερ, δηλαδή
να ιδρύσει, να χρηματοδοτήσει άλλους επιχειρηματίες να ιδρύσουν ιδιωτικό στρατό, άλλοι επιχειρηματίες που θα μπορούσαν τελικά να αντικαταστήσουν τη Βάγνερ, η οποία είναι ενοχλητική. Αυτό λαμβάνει χώρα στο πλαίσιο της δημόσιας διαμάχης που έχει ξεσπάσει μεταξύ του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας και του ομίλου Βάγνερ. Η στρατιωτική ηγεσία της Ρωσίας πιθανότατα επιθυμεί μια μισθοφορική οργάνωση αντικαταστάτη, στην οποία θα έχει μεγαλύτερο έλεγχο από ό,τι τώρα στη Βάγνερ. Ωστόσο, καμία άλλη γνωστή ρωσική μισθοφορική οργάνωση δεν προσεγγίζει επί του παρόντος το μέγεθος ή τη δύναμη της Βάγνερ, αναφέρεται χαρακτηριστικά. Να θυμίσουμε τώρα, τα έχουμε πει εδώ, ότι ο Βάγνερ κατηγόρησε μέχρι οι απροδότες και το στρατό και το Υπουργείο Άμυνας, δεν του δίνουν πολεμοφόδια, τον σαμποτάρουν για να μην πάρει αυτό στη δόξα με την απελευθέρωση, όπως λένε οι Ρώσοι, της Αρτέμοφκα ή του Μπαχμούτ. Λοιπόν, άρα αυτά σε σχέση με τη βομβιστική επίθεση στην καφετέρια που φέρεται να είναι του Πριγκόζιν, αλλά και με δημοσίευμα του Υπουργείου Άμυνας της Βρετανίας, το οποίο πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη. Τώρα, έχουμε δήλωση από πλευράς του Βλαντιμίρ Ρόροφ, είναι ένας φιλορώσος από την περιοχή της Ζαπορίζια, που λέει ότι ήδη θεωρεί ότι έχει ξεκινήσει αντεπίθεση και ότι τα προκαταρκτικά της στάδια είναι οι βομβαρδισμοί που το τελευταίο διάστημα δέχεται η πόλη Μελιτόπολη. Η Μελιτόπολη, όπως έχουμε πει, βρίσκεται στη μέση, στην κατεύθυνση αντεπίθεσης από τη Ζαπορίζια στο Μπερντιάνσκ, στη θάλασσα του Αζόφ. Στη μέση βρίσκεται η Μελιτόπολη. Άρα ο πρώτος αντικειμενικός σκοπός θα λέγαμε ότι είναι η Μελιτόπολη και έχουν ξεκινήσει οι βομβαρδισμοί ως προκαταρκτική φάση της αντεπίθεσης. Στην πρόθεση των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων να εξαπολύσουν την αντεπίθεσή τους στην επαρχία της Ζαπορίζια, μέρος της οποίας έχει προσαρτηθεί από τη Ρωσία και τελεί υπό τον έλεγχο του ρωσικού στρατού, αποδίδει τους συνεχείς βομβαρδισμούς στην Μελιτόπολη ο Βλαντιμίρ Ρογκόφ, επικεφαλής του φιλορωσικού κινήματος μαζί με τη Ρωσία. Ρορόφ είπα πριν λίγο, Ρογκόφ είναι. Όπως λέει μιλώντας στο ρωσικό πρακτορείο ειδήσεων ΤΑΣ, η αύξηση του αριθμού των προσβολών με πυρά πυροβολικού από τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας στη Μελιτόπολη προκαλείται από την ανάγκη αναγνώρισης της κατάστασης στο πλαίσιο της προετοιμασίας μιας επίθεσης στην κατεύθυνση Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, Αζόφ, Μπερντιάνσκ. Ο Ρογκόφ υπογραμμίζει ότι η αντεπίθεση των Ουκρανών θα μπορούσε να αρχίσει ανα πάσα στιγμή, επισημαίνοντας ότι η Ζαπορίζια είναι ανάμεσα στις προτεραιότητες του Ουκρανικού στρατού, η περιφέρεια της Ζαπορίζια. Δεν είναι η πρώτη φορά που ο Ρογκόφ προειδοποιεί για μια Ουκρανική επίθεση στη Ζαπορίζια. Στις 27 Μαρτίου είχε αναφέρει ότι οι Ουκρανοί είχαν συγκεντρώσει μια δύναμη 75.000 στρατιωτών για την αντεπίθεση, για την ανακατάληψη της περιφέρειας Ζαπορίζιας. Πρωτεύουσα είναι Ζαπορίζια, Μελιτόπολη, Μπερντιάνσκ είπαμε. Δεν είναι η πρώτη φορά λοιπόν. Όπως τόνισε ο Ρογκόφ, η επιθετική κίνηση ματαιώθηκε από τις ρωσικές δυνάμεις, οι οποίες κατάφεραν να εξαλείψουν τουλάχιστον 400 Ουκρανούς μαχητές, ενώ είχε υποστηρίξει ότι η Ουκρανική αντεπίθεση θα γίνει τόσο από την ξηρά όσο και από το νερό, εννοώντας θα γίνει με βίαιη διάβαση του ποταμού Δνίπερου. Μάλιστα τονίζει ότι η πρόσφατη επίσκεψη του Ουκρανού Προέδρου Βολοντιμίρ Ζελένσκι στην επαρχία της Ζαπορίζια, που εξακολουθεί να ελέγχεται από τις Ουκρανικές δυνάμεις, στην πρωτεύουσα και στα Πέριξ, επιβεβαιώνει έμεσα την προετοιμασία για την μεγάλη αντεπίθεση. Άρα περιμένουμε την αντεπίθεση. Να πούμε εδώ και δύο άλλα πράγματα, ότι σήμερα μπήκε η Φινλανδία στο ΝΑΤΟ, σηκώθηκε η σημαία της, είχαμε δηλώσεις από κάθε αξιωματούχο είτε του ΝΑΤΟ είτε και από την Φινλανδία και από άλλες χώρες. Να πούμε ότι είναι μια σημαντική στιγμή, γιατί είναι περίπου 1200 χιλιόμετρα τα σύνορα της Φινλανδίας με τη Ρωσία. Άρα επεκτείνονται τα σύνορα του ΝΑΤΟ με την Ρωσία. Εκεί η Ρωσία αποφάσισε να κάνει νομίζω 12 μεραρχίες καινούργιες για να τις τοποθετήσει κατά μήκος των συνόρων με τη Φινλανδία. Απλά να θυμίσουμε ότι πριν από λίγους μήνες, όταν ήταν στην επικαιρότητα το θέμα της Φινλανδίας,
τέθηκε το ζήτημα της απόδοσης της Καρελίας στην Φινλανδία. Καρελία είναι μία περιοχή η οποία έχει και τοπικό λαό με τη δική του γλώσσα, που ανήκει φυσικά στην οικογένεια των φινικών γλωσσών, και ένα μεγάλο κομμάτι της Καρελίας βρίσκεται στη Ρωσία, δηλαδή έχει καταληφθεί. Υπήρχαν συμφωνίες, αν δει κανείς την ιστορία θα δείτε ότι έγιναν ιστορίες και το 1920, αλλά το 1945 τελικά η Σοβιετική Ένωση προσάρτησε ένα μεγάλο μέρος της Καρελίας, την ονόμασε δημοκρατία, σοσιαλιστική δημοκρατία. Στη συνέχεια όμως, επειδή η σοσιαλιστική δημοκρατία με βάση το Σύνταγμα της Σοβιετικής Ένωσης είχε το δικαίωμα της απόσχησης, επειδή δεν είχε εμπιστοσύνη, την ονόμασε αυτόνομη δημοκρατία, που η αυτόνομη δημοκρατία δεν έχει αυτό το δικαίωμα, και τώρα όντως είναι και αυτή τη στιγμή μια αυτόνομη δημοκρατία, έχει περίπου 400.000 κατοίκους. Οι περισσότεροι Καρέλοι έχουν φύγει, πήγαν στην Φινλανδία, νομίζω το 10%, 12 είναι Καρέλοι, οι υπόλοιποι είναι Ρώσοι, άρα μπορεί να δούμε να τεθεί και κανένα ζήτημα για την Καρελία σε κάποια φάση. Πάντως, επειδή είδα 2 σχόλια τουλάχιστον για το Καλίνιγκραντ, το Καλίνιγκραντ κάποιος λέει ότι έχει 1 εκατομμύριο πληθυσμό, δεν είναι έτσι. Έχει 609.000 κατοίκους πληθυσμού, σύμφωνα με την απογραφή του 2021. Πρωτεύουσα είναι το Πετροζαβόντσκ. Υπάρχει κυβερνήτης, είναι ένας τύπος που μου είπανε δικοί μας πόντιοι ότι είναι Έλληνας. Ένας άλλος πόντιος πάλι μου είπε ότι δεν είναι Έλληνας, είναι από την περιοχή του Καυκάσου δηλαδή, ένα νεαρό παιδί. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η περιοχή του Καλίνιγκραντ ανήκε στην περιοχή της Πρωσίας, αλλά αν δείτε σήμερα στο χάρτη είναι στη σημερινή Πολωνία, γιατί και η Πολωνία κατέχει ένα κομμάτι της Πρωσίας. Είναι το τίμημα που πλήρωσε η Γερμανία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Άρα αυτά έχουμε να πούμε και για το δεύτερο θέμα. Να πάμε στο τρίτο θέμα, που πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι έδωσε μια εξαιρετική σημασίας συνέντευξη ο Λαυρόφ για το θέμα, γιατί και εμείς και ο Μιλών εδώ είπε ότι τελικά αναπτύσσεται μια σχέση, μια ετεροβαρή σχέση μεταξύ της Κίνας και της Ρωσίας, ότι τα σκύπτρα στην περιοχή τα παίρνει η Κίνα, και απόδειξη αυτό ήταν και η πρόσκληση που έκανε στις 5 χώρες της παλιάς Σοβιετικής Ένωσης της Κεντρικής Ασίας να κάνουν σύνοδο κορυφής στο Πεκίνο, Κίνας, Κεντρικής Ασίας, ότι εκεί δεν είναι όλα καλά σε αυτή την προσέγγιση, και επειδή αυτός που έχει ανάγκη είναι η Ρωσία, το εκμεταλλεύεται αυτό η Κίνα και έτσι αναδεικνύει την ηγετική της φυσιογνωμία, γίνεται δηλαδή στην ουσία ο δεύτερος πόλος, ο Ουάσιγκτον, Πεκίνο. Έρχεται λοιπόν να μας δώσει απαντήσεις. Καλό είναι να τις ακούσουμε σε συνέντευξη ο Λαυρόφ. Εγώ τις βρήκα πάντως πολύ πολύ ενδιαφέρουσες. Πονάει αυτό να λες ότι η Ρωσία είναι ο junior partner, όπως τον αναφέρει το άρθρο, δηλαδή ελάσσονα εταίρο. Το άρθρο είναι του Κώστα Ράπτη από το Capital, αλλά είναι στην ουσία μεταφορά της συνέντευξης του Λαυρόφ. Το τελευταίο διάστημα, ιδίως μετά την επίσκεψη του Κινέζου ηγέτη Xi Jinping στη Μόσχα, ένας συγκεκριμένος ρητορικός τόπος κυριαρχεί στα δυτικά μέσα ενημέρωσης. Αυτός της μετατροπής της Ρωσίας σε ελάσσονα εταίρο της Κίνας, είτε σε δορυφόρο όλο και πιο εξαρτημένο από τον ασιατικό γίγαντα. Δεν είπαμε εμείς ακριβώς αυτό και δεν είμαστε παπαγαλάκια των μέσων ενημέρωσης της Δύσης, είναι δική μου άποψη αυτά, αλλά κάτι τέτοιο το είπα και εγώ, έτσι. Η εκδοχή αυτή είναι λογικό να ερεθίζει τους Ρώσους. Εξού και ο Λαυρόφ στη συνέντευξή του στην εφημερίδα Argumenti i Fakti, που δημοσιεύθηκε σήμερα Τρίτη, επιφύλαξε ειδική αναφορά. Προσέξτε τι είπε. Στην κορύφωση των ρωσικών εξαγωγών ενέργειας προς την Ευρώπη, ούτε ένας δυτικός αναλυτής δεν δοκίμασε να φοβήσει τη Ρωσία για την εξάρτησή της από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αντιθέτως, οι ΗΠΑ προειδοποιούσαν την Ευρώπη για την προμήθεια υδρογονανθράκων από τη χώρα μας, που προσπαθούσαν να αντικαταστήσουν με το δικό τους σχιστολιστικό αέριο και πετρέλαιο.
υποστήριξε ο επικεφαλής της ρωσικής διπλωματίας. Τι λέει δηλαδή? Τώρα μας λέτε ότι εξαρτώμαστε από την Κίνα επειδή πουλάμε εκεί αέριο. Γιατί δεν λέγατε τόσο καιρό ότι η Ρωσία εξαρτιόταν από την Ευρώπη που πουλούσε στην Ευρώπη αέριο? Αυτό το σχήμα κάνει. Και πρόσθεσε, τώρα που αναπροσανατολίζουμε τις εξαγωγές μας προς την Ασία, άρχισαν ξαφνικά να μας νοιάζονται και μας δίνουν φιλικές, σε εισαγωγικά, προειδοποιήσεις για την εξάρτηση από την Κίνα. Ευχαριστούμε για τη συμβουλή, αλλά θα ακολουθήσουμε την κρίση μας και θα βασιστούμε αποκλειστικά στα εθνικά μας συμφέροντα και στους αξιόπιστους Κινέζους φίλους που έχουν δοκιμαστεί στον χρόνο και στην πραγματική ζωή. Σύμφωνα με τον Λαυρόφ, οι σοβαροί αναλυτές της εξωτερικής πολιτικής γνωρίζουν ότι υπάρχουν περίπλοκοι δεσμοί στον σύγχρονο πολυπολικό κόσμο. Η Κίνα έχει υπάρξει ο κυριότερος εμπορικός εταίρος της Ρωσίας για 13 χρόνια τώρα. Δεν κάνουμε, λέει, τώρα σχέσεις με την Κίνα. Τα τελευταία 2 χρόνια το διμερές εμπόριο αυξήθηκε κατά 1/3 ετησίως και έφτασε στο ιστορικό υψηλό των 185 δισεκατομμυρίων δολαρίων το 2022. Απίστευτο ποσό. 185 δις δολάρια. Προμηθεύουμε ο ένας τον άλλον σε αμοιβαία επωφελή βάση με τα προϊόντα που οι χώρες μας χρειάζονται. Και το πιο σημαντικό, πάνω από τις μισές συναλλαγές μεταξύ των χωρών μας εξοφλούνται στα εθνικά μας νομίσματα. Αποκλείουν το δολάριο, το αποθούν. Εκτός όμως από το ότι η εμβάθυνση των σχέσεων, εκτός από το ότι υποστηρίζει ο Λαυρόφ, ότι η εμβάθυνση των σχέσεων με την Κίνα ακολουθεί μια μακρά τάση και δεν έχει εκβιαστεί από τον πόλεμο στην Ουκρανία και τις δυτικές κυρώσεις, ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών έχει ήδη καταστήσει σαφές ότι η καρδιά της ρωσοκινεζικής συνεργασίας αφορά μια εξωοικονομική στόχευση. Μοιραζόμαστε, προσέξτε, ίσως το σημαντικότερο κομμάτι, γιατί θα δούμε και κάτι και παρακάτω. Τη συνέντευξη είναι αυτό. Μοιραζόμαστε την ίδια οπτική για το τι προκαλεί τις μείζονες διεθνείς προκλήσεις ασφαλείας. Σημειώνουμε την απροθυμία της Δύσης να διεξάγει έναν διάλογο μεταξύ κρατών βασισμένο στις αρχές της ισότητας. Αντιτιθέμεθα στη χρήση πιέσεων μέσω κυρώσεων και άλλα εργαλεία αθέμητου διαγωνισμού. Η στρατηγική μας συνεργασία δεν θέτει στο στόχο στο τρίτες χώρες, αλλά συμβάνει στην ισόρροπη ανάπτυξη του όλου διεθνού συστήματος. Εδώ λοιπόν βάζει, σου λέει, εμείς συνεννοούμαστε με την Κίνα, θέλουμε έναν άλλο κόσμο και με βάση αυτή την νοοτροπία, δεν είναι άλλη ολόκληρη, έχουν εξασφαλίσει την υποστήριξη των 2/3 του πλανήτη, του πληθυσμού του πλανήτη, του λεγόμενου παγκόσμιου νότου. Τα έχουμε πει, η αποικιοκρατία κτλ. Ο εμπειριαλισμός που εκμεταλλεύτηκε τις φτωχές χώρες, αυτά προβάλλουν και έτσι συσπυρώνουν τον κόσμο. Μαζί με αυτό που είπα, που το θεωρώ, επαναλαμβάνω, το σημαντικότερο κομμάτι συνέντευξης. Πριν από τον Λαυρόφ, ο ίδιος ο Πούτιν είχε αναλάβει να αντικρούσει τα περί ελάσσονος εταίρου, υποδεικνύοντας την εμβάθυνση των συναλλαγών της ιδείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Κίνα. Όπως δήλωσε τον προηγουμένο μήνα ο πρόεδρος της Ρωσίας, η εξάρτηση της ευρωπαϊκής οικονομίας από την Κίνα μεγαλώνει με ρυθμούς μεγαλύτερους από την αύξηση του ρωσοκινεζικού όγκου εμπορίου. Ας νοιαστούν για τους εαυτούς τους, ήταν η ειρωνική παρέννηση Πούτιν προς τους ηγέτες της Ενωμένης Ευρώπης. Δηλαδή το θέμα της σχέσης Ρωσίας-Κίνας απασχολεί τους πάντες. Στο βάθος Ινδία, οι ερμηνείες της φύσης της συνορωσικής σχέσης είναι ένα πράγμα. Τα πρακτικά βήματα της Μόσχας για εξισορρόπηση της σχέσης μέσω τρίτων είναι κάτι άλλο. Και επ' αυτού ο ρόλος της Ινδίας αποδεικνύεται καθοριστικός. Οι πλανητικές αναταράξεις που ακολούθησαν την εισβολή στην Ουκρανία δεν σημαδεύτηκαν μόνο από την αναγκαστική στροφή της Ρωσίας στην Κίνα, αλλά και από μια εκτείναξη των συναλλαγών της Ρωσίας με την Ινδία, η οποία παρά τις παρενέσεις της Δύσης αποδείχθηκε πολύ πρόθυμη να αναλάβει αυτόν τον ρόλο, μη θέλοντας μεταξύ άλλων να αφήσει το πεδίο ελεύθερο αποκλειστικά στο Πεκίνο. Μα παίρνει φτηνή ενέργεια, αυτά είναι. Παίρνουν σχεδόν 50% πιο φθηνό το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο από τη Ρωσία. Τα γεγονότα των τελευταίων ημερών είναι χαρακτηριστικά. Ο αντιπρόεδρος της ρωσικής κυβέρνησης, αρμόδιος για θέματα ενέργειας, Αλεξάνδρ Νόβακ, ανέφερε ότι οι εξαγωγές πετρελαίου προς την Ινδία πολλαπλασιάστηκαν, αυξήθηκαν 22 φορές το προηγούμενο έτος. 22 φορές, έτσι. Η Ινδία αποδείχθηκε σε πρώτο αγοραστή ρωσικού αργού το Μάρτιο και σε προορισμό των μισών διαθαλάσσιων εξαγωγών πετρελαίου, με την Κίνα να είναι δεύτερη.
σημειώνεται ότι για πρώτη φορά η Ρωσία κατετάγει μεταξύ των 5 κορυφαίων εμπορικών εταίρων της Ινδίας, με τον όγκο του διμερούς εμπορίου να φτάνει τα 38,4 δισεκατομμύρια δολάρια το 2022. Δεν είναι τυχαίο ότι επισκέφθηκε το Νέο Δελχή ο Νικολάη Πατρούσεφ, ο γραμματέας του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας και από τους ισχυρούς άντρες στην Μόσχα, και συνοδευόταν από τον τζάρο της Ροσνεφτ, τον Ιγκόρ Σέτσιν, ο οποίος συνήψε συμφωνία διεύρυνσης των εξαγωγών προς την Ινδία με πιθανότητα εξόφλησης στα εθνικά νομίσματα, καθώς και ο Ρώσος Υπουργός Ανάπτυξης από Ανατολής και της Αρκτικής Αλεξέη Τσεκούνοφ, με αντικείμενο τη διεύρυνση των θαλάσσιων μεταφορών μεταξύ των δύο πλευρών. Άρα εδώ βλέπουμε ότι η Ρωσία θα έλεγα με έναν τρόπο που ναι, μπορεί να χαρακτηριστεί και επιτυχής, ξεπερνάει τις κυρώσεις της Δύσης και θα πρέπει να προβληματιστεί η Δύση για αυτή την ιστορία των κυρώσεων. Να προβληματιστεί, διότι στο τέλος αποδεικνύει ότι την πυροβολεί τα ίδια τα πόδια της. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η υπόθεση Τραμπ. Σήμερα οδηγήθηκε στον εισαγγελέα στο Μανχάταν, νομίζω στη Νέα Υόρκη. Πήγε χωρίς χειροπέδες, αυτό είχε αποφασιστεί. Γράφονται πολλά, εντάξει, τόμοι γράφονται καθημερινά. Αλλά εδώ υπάρχει ένα θέμα. Τελευταία δημοσκόπηση δείχνει ότι ο Τραμπ, που μου έλεγαν άνθρωποι από τις ΗΠΑ, φίλοι μου Ελληνοαμερικανοί, ότι θα βγει αέρα πατέρα ο Ντεσάντης, πώς τον λένε αυτόν, από τη Φλόριντα, τελικά για να δούμε τι λένε τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων. Είπαμε εδώ εμείς στην εκπομπή μας και μου το μετέφεραν φυσικά ότι τελικά ο Πούτιν αν του βάλουν χειροπέδες, θα είναι σίγουρα ο επόμενος πρόεδρος των ΗΠΑ. Λοιπόν, ο πρώην πρόεδρος των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, διεύρυνε το προβάδισμά του έναντι των αντιπάλων του για τις προκριματικές για το προεδρικό χρήσμα του Ρεπουμπλικανικού κόμματος εν ώψη των εκλογών του επομένου έτους, του 2024, παρότι του έχει ασκηθεί ποινική δίωξη στη Νέα Υόρκη, σύμφωνα με μία δημοσκόπηση των Reuters Ipsos που δόθηκε χτες Δευτέρα στη δημοσιότητα. Φρέσκα πράγματα δηλαδή. Περίπου 48% των αυτοπροσδιοριζομένων ως ρεπουμπλικανών λένε ότι θέλουν να είναι ο Τραμπ ο υποψήφιος πρόεδρος του κόμματός τους. Από 44% κέρδισε 4 μονάδες δηλαδή, που ήταν το αντίστοιχο ποσοστό σε δημοσκόπηση που διενεργήθηκε το διάστημα 14 με 20 Μαρτίου. 4 μονάδες. Σχεδόν το 19% υποστηρίζει τον μεγαλύτερο αντίπαλό του, τον κυβερνήτη της Φλόριντα Ρον Ντεσάντις, από 30% που ήταν τον προηγούμενο μήνα. 11 μονάδες έχασε. Άλλοι πιθανοί αντίπαλοι του Τραμπ εξασφαλίζουν μονοψήφιο ποσοστό αποδοχής των ερωτηθέντων. Η διαδικτυακή δημοσκόπηση διενεργήθηκε από τις 31 Μαρτίου έως τις 3 Απριλίου, αφού έγινε γνωστή η είδηση ότι εναντίον του Τραμπ έχει ασκηθεί ποινική δίωξη για την Stormy Daniels, αυτό το κορίτσι που έκανε. Ο Τραμπ είναι ο πρώτος Αμερικανός πρόεδρος που διώκεται ποινικά. Αναμένεται να παρουσιάστηκε σήμερα ενώπιον του δικαστηρίου του Μανχάταν, όπου θα δηλώσει αθώος για τις κατηγορίες που αντιμετωπίζει. Τις τελευταίες εβδομάδες ο Ντεσάντις δέχεται έντονη κριτική για μία δήλωση που έκανε στις 13 Μαρτίου, στην οποία είπε ότι δεν είναι εθνικό συμφέρον ζωτικής σημασίας για τη ΣΥΠΑ να εμπλακεί περαιτέρω η χώρα σε μία εδαφική διαμάχη ανάμεσα στην Ουκρανία και τη Ρωσία. Έτσι χαρακτήρισε την εισβολή της Ρωσίας, εδαφική διαμάχη. Ο Τραμπ έχει εντείνει τις επιθέσεις του στον Ντεσάντις, τον οποίο του είπε ότι αν δεν ήμουν εγώ να σε αναδείξω, να σε βοηθήσω, εσύ θα ήσουν πιτσαδόρος, του είπε. Θα δούλευε σε πιτσαρία. Τον εξευτέλισε. Και τελευταία έχει αυξήσει τις επιθέσεις του, αυτού του τύπου εναντίον του Ντεσάντις. Περίπου 71% των Αμερικανών, περιλαμβανομένου το 58% των Ρεπουμπλικανών, θεωρούν πιστευτό να εξαγόρασε ο Τραμπ τη σιωπή της Stormy Daniels πριν από τις προεδρικές του 2016. Ο ίδιος ο πρώην πρόεδρος διατείνεται ότι είναι αθώος και αρνείται ότι είχε σχέση μαζί της, παρότι έχει παραδειχθεί ότι την πλήρωσε. Καλά, Ντόναλντ, αφού δεν σε χαλάρωσε, γιατί έδωσες τα 100 χιλιάρικα και το παραδέχεσαι κιόλας? Φιλανθρωπικό ήταν το θέμα.
Λοιπόν, την ίδια ώρα το 51% των ερωτηθέντων, περιλαμβανομένου του 80% των Ρεπουμπλικανών, έκριναν πολιτικά υποκινούμενες τις κατηγορίες σε βάρος του Τραμπ, γι' αυτό και η συσπήρωση και οι 4 μονάδες πάνω. Λοιπόν, εντάξει, ενδεικτική είναι η δημοσκόπηση, θα δούμε πώς θα πάει η κατάσταση και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι είπα Φιλιππίνες, ναι. Καταρχάς είπαμε χθες για το ΝΑΤΟ του Ειρηνικού. Το ΝΑΤΟ του Ειρηνικού ονομάζεται ΑΣΕΑΝ, θα δούμε κάποια στοιχεία μετά. Αλλά βασική χώρα, μια μεγάλη χώρα είναι οι Φιλιππίνες. Σύμμαχος των ΗΠΑ ήταν οι Φιλιππίνες. Ήταν γιατί ο πρώτος τελευταίος πρόεδρος ήταν αυτός ο οποίος έδιωξε τους Αμερικανούς από τις Φιλιππίνες και ο τωρινός τους ξαναφέρνει. Για να δούμε τι αναφέρει το CNN και το Reuters για το θέμα. Οι Φιλιππίνες προσδιορίσαν τη Δευτέρα τις τοποθεσίες 4 νέων στρατιωτικών βάσεων στις οποίες θα αποκτήσουν πρόσβαση οι ΗΠΑ στο πλαίσιο μιας διευρυμένης αμυντικής συμφωνίας που, όπως λένε οι αναλυτές, αποσκοπεί στην αντιμετώπιση της Κίνας. 3 από τις βάσεις βρίσκονται στο κύριο νησί Λουζόν, κοντά στην Ταϊβάν, και μία στην επαρχία Παλαουάν στη θάλασσα της Νότιας Κίνας. Η περιοχή παρέχει μία περαιτέρω δικλείδα ασφαλείας στη Μανίλα έναντι της περιφερειακής διαμάχης για τη στρατηγική σημασίας Νότια Συνική Θάλασσα. Για τον έλεγχό της ερίζουν διάφορες χώρες της περιοχής. Είναι ωστόσο η Κίνα που έχει αποκτήσει έρισμα με την κατασκευή 10 βάσεων τεχνητών νησιών συμπεριλαμβανομένου ενός μέσα στην ΑΟΣ των Φιλιππίνων. Δεν της νοιάζει τι λέει το διεθνές δίκαιο. Είναι η Τουρκία, την Κίνα έχει ως παράδειγμα. 10 τεχνητά νησιά, βάσεις έχει κάνει στην περιοχή και έτσι λέει έχω εγώ λόγο τώρα στην Νότια Συνική Θάλασσα. Η Συμφωνία Διευρυμένης Αμυντικής Συνεργασίας των ΗΠΑ με τις Φιλιππίνες είχε συναυθεί αρχικά το 2014. Οι ΗΠΑ διέθεσαν πάνω από $82 εκατομμύρια για τη βελτίωση υποδομών σε 5 βάσεις τότε, όπου είχαν ήδη πρόσβαση ένοπλες δυνάμεις τους σύμφωνα με την κοινή ανακοίνωση. Η συμφωνία εγγυάται την πρόσβαση των ενόπλων δυνάμεων των ΗΠΑ σε στρατιωτικές βάσεις των Φιλιππίνων, προβλέπει κοινή εκπαίδευση, τη μεταφορά εξοπλισμού και την κατασκευή υποδομών όπως διάδρομοι αποπροσγειώσεων, εγκαταστάσεις αποθήκευσης καυσίμων, πυρομαχικών και υλικών. Η αμερικανική στρατιωτική παρουσία με όλα αυτά δεν χαρακτηρίζεται μόνιμη. Ο προηγούμενος πρόεδρος, Ροντρίγκο Ντουτέρτε, η κόρη του οποίου κατέχει σήμερα την αντιπροεδρία της χώρας, είχε καλλιεργήσει αγαστές σχέσεις με την Κίνα και τη Ρωσία, απειλώντας ακόμη και με διακοπή των σχέσεων με τη ΣΥΠΑ, με εκδίωξη του αμερικανικού στρατιωτικού προσωπικού από τη χώρα και με μονομερή επαναχώρηση από τις αμυντικές συμφωνίες μεταξύ των δύο χωρών. Δηλαδή είχε φτάσει στα όρια της σχέσης με την Αμερική. Παρότι ο τωρινός πρόεδρος Φερντινάντ Μάρκος Τζούνιορ, πατέρας του παλιού Μάρκος, θυμάστε το Μάρκος με τη γυναίκα του με τα 1000 ζευγάρια παπούτσια, είχε πολύπλοκες σχέσεις με τη ΣΥΠΑ εξαιτίας μιας δικαστικής απόφασης εις βάρος του ιδίου και της μητέρας του για προσβολή δικαστηρίου επειδή δεν αποζημίωσαν τα θύματα των παραβιάσεων ανθρωπίνων δικαιωμάτων που διέπραξε ο πατέρας του. Η μέχρι τώρα θητεία του πάντως δείχνει ότι θέλει να έχει καλές σχέσεις με την Ουάσιγκτον. Οι Φιλιππίνες φιλοξενούσαν το μεγαλύτερο ναύσταθμο του Αμερικανικού στόλου στον Ειρηνικό και μία από τις μεγαλύτερες αεροπορικές βάσεις στην Ασία. Οι βάσεις έκλεισαν τις αρχές δεκαετίας του 90, ύστερα από απόφαση της γερουσίας της νησιωτικής χώρας. Οι Φιλιππίνες και άλλα μέλη των κρατών του ΑΣΕΑΝ, το ΝΑΤΟ του Ειρηνικού δηλαδή, Μπρουνέι, Μαλαισία, Βιετνάμ, Ταϊβάν, ερίζουν με την Κίνα για την κυριότητα βραχονησίδων στη θάλασσα της Νότιας Κίνας. Η κυβέρνηση Μάρκος ελπίζει ότι η αποκατάσταση της ομαλότητας στη σχέση με την Ουάσιγκτον θα αποθαρρύνει το Πεκίνο από κάθε διεκδίκηση στην στρατηγικά κρίσιμη περιοχή. Εκεί λοιπόν γίνεται ο μεγάλος χαμός. Να πούμε ότι αύριο Τετάρτη αναμένεται να συναντηθεί η πρόεδρος της Ταϊβάν, η Τσάι, με τον πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, τον Μακάρθι. Λοιπόν, λέει εδώ,
Συνάντηση με τον πρόεδρο, το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Συνάντηση με την πρόεδρο της Ταϊβάν, Τσάι Ινγκ Ουέν, θα έχει την Τετάρτη ο Ρεπουμπλικάνος πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ, Κέβιν Μακάρθι, στην Καλιφόρνια, παρά τις απειλές της Κίνας για αντίπεινα. Η συνάντηση θα γίνει στην Προεδρική Βιβλιοθήκη Ρόναλντ Ρίγκαν στα προάστια του Λος Άντζελες, παρουσία πολλών άλλων βουλευτών, όπως ανακοίνωσε το γραφείο του Μακάρθι. Η Κίνα έχει προειδοποιήσει ότι θα απαντήσει σε μια ενδεχόμενη συνάντηση. Να πούμε ότι και η πρώην πρόεδρος η Νάνση Πελόζη είχε επισκεφτεί την Ταϊβάν το καλοκαίρι. Είναι τεράστιο ζήτημα στις σχέσεις των δύο χωρών. Να πούμε το εξής, δύο λόγια μόνο. Η Κίνα θεωρεί την Ταϊβάν ως δικός της έδαφος. Από την πλευρά της οι ΗΠΑ αναγνωρίζουν τη θέση της Κίνας ότι η Ταϊβάν είναι μέρος της Κίνας, αλλά ποτέ δεν αναγνώρισαν επίσημα την αξίωση του Πεκίνου στο νησί των 23 εκατομμυρίων κατοίκων. Δηλαδή έχουν μια πολιτική ερμαφρόδιτη και οι Ηνωμένες Πολιτείες, αναγνωρίζουν ότι είναι μέρος της Κίνας, αναγνωρίζουν ταυτόχρονα όμως και την οντότητα που είναι η Ταϊβάν. Είχαμε ασκήσεις, είναι τέλος πάντων ένα σημείο που προκαλεί ένταση στις σχέσεις της Κίνας και των Ηνωμένων Πολιτειών. Επίσης πάλι είμαστε ακόμα στην Κίνα. Αποκαλύπτεται τελικώς ότι εκείνο το μπαλόνι το οποίο το κατέρριψαν και στην Πενσιλβάνια στις ακτές, τελικά μετέδιδε ζωντανά πληροφορίες που συνέλεγε από τις Ηνωμένες Πολιτείες στο Πεκίνο. Ήταν κατασκοπικό το μπαλόνι, δεν είναι σε θέση να διαπιστώσουν εάν είχαν τη δυνατότητα από το Πεκίνο ή από όπου άλλο από την Κίνα να σβήσουν τις πληροφορίες που συνέλεγε. Πάντως η διαδρομή το είχε χαραχτεί χαρακτηριστικά πάνω από περιοχές που υπάρχουν κρίσιμες στρατιωτικές βάσεις των ΗΠΑ και έπαιρνε σήματα και άλλες και φωτογραφικό υλικό και το μετέδιδε, σήματα ηλεκτρονικά, και τα μετέδιδε στην Κίνα. Όσον αφορά τις φωτογραφίες, θεωρούν ότι δεν είναι καλύτερες οι φωτογραφίες από αυτές που παίρνουν από κινέζικους δορυφόρους που περνούν νόμιμα πάνω από την Αμερική. Αλλά και όσον αφορά την μαγνητική ακτινοβολία, την ηλεκτρονική ακτινοβολία από την οποία βγάζουν συμπεράσματα, λέει ότι επειδή είδαν να μπαίνει από την Αλάσκα και είδαν το δρομολόγιο, ότι περιόρισαν τη μαγνητική εκπομπή και την ηλεκτρονική εκπομπή και έτσι δεν δώσαν κρίσιμες πληροφορίες στους Κινέζους, έτσι λέει το FBI και άλλες υπηρεσίες. Λοιπόν, αυτά και με την Κίνα και τις Φιλιππίνες. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, μιλάμε για τον Παγκόσμιο Νότο. Πραγματικά είναι ένα πολύ κρίσιμο θέμα. Υπάρχει ένα άρθρο στο Bloomberg, το οποίο στην ουσία αναγνωρίζει ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ευθύνονται, τα υψηλά επιτόκια είναι που οδηγούν, κάνουν δυσβάστακτες τις δόσεις, τις δανειακές υποχρεώσεις των χωρών που έχουν δανειστεί είτε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είτε από την Παγκόσμια Τράπεζα, με αποτέλεσμα αυτές οι χώρες να απευθύνονται στην Κίνα, η οποία τους δανείζει χωρίς πολιτικούς όρους και με χαμηλότερα επιτόκια. Είναι ένα πολύ σημαντικό, άρα δεν το διαβάσουμε όλο, θα πούμε μόνο λίγα ιστορικού χαρακτήρα στοιχεία που όμως είναι πολύ επίκαιρα. Ο Πολ Βόλκερ μνημονεύεται κυρίως με αγάπη στη ΣΥΠΑ ως ο πρόεδρος της Ομοσπονδιακής Κεντρικής Τράπεζας της χώρας, Federal Reserve, ο οποίος αποκατέστησε τη σταθερότητα σε μια οικονομία που είχε ξεφύγει, τον είπα. Νότια των συνόρων, ωστόσο, τον θυμούνται συχνά ως τον άνθρωπο που κατέστρεψε τον κόσμο. Προσέξτε. Όπως έθετε το ζήτημα ο Τάιλερ Κόουεν σε άρθρο του πριν από μερικά χρόνια, οι κρίσεις χρέους της Λατινικής Αμερικής που προκλήθηκαν από τα επιτόκια των ΗΠΑ, τα οποία ο Βόλκερ ανέβασε σχεδόν στο 20% το 1980 και το 1981, ισοδυναμούν κατά κάποιο τρόπο στη χειρότερη οικονομική καταστροφή που είχε δει ποτέ ο κόσμος έως τότε. Το 1980 το κατακεφαλήν ΑΕΠ της περιοχής ξεπερνούσε τον παγκόσμιο μέσο όρο. Μέχρι το τέλος της δεκαετίας ανερχόταν μόλις το 85%.
του παγκόσμιου μέσου όρου. Ενώ έπεσε κάτω από το παγκόσμιο. Γιατί καταστράφηκαν οικονομικά οι χώρες της Λατινικής Αμερικής, επειδή ανέβασε στο 20% τα επιτόκια το 1980 ο Πολ Βόλκερ, τότε πρόεδρος της Ομοσπονδιακής Κεντρικής Τράπεζας των ΗΠΑ. 40 χρόνια μετά, λέει, να μην το διαβάσουμε όλο τώρα, δεν χρειάζεται, η Ομοσπονδιακή Τράπεζα πάει να κάνει το ίδιο. Και έτσι να οδηγήσει τις χώρες του παγκόσμιου νότου αυτή τη φορά, να τις οδηγήσει στην Κίνα. Και προτείνει να δώσει γραμμή swap, ανταλλαγής νομισμάτων, που στην ουσία είναι δάνειο, σε χώρες φτωχές της Αφρικής και του παγκόσμιου νότου, για να μην στραφούν στην Κίνα. Το τι γίνεται με την Κίνα το είπαμε στο χθεσινό, είναι σημαντικά στοιχεία αυτά, δεν χρειάζεται να είμαστε και οικονομολόγοι, τα λένε αναλυτικά οι άνθρωποι, καλό είναι, πιστεύω, να τα γνωρίζουμε. Ναι. Πάμε λοιπόν στο επόμενο θέμα μας, που είναι... Κάναμε κανένα λάθος εδώ τώρα, εντάξει. Λοιπόν, στην Τουρκία συνελήφθη στο αεροδρόμιο της Λάρνακας, πήγαινε νομίζω στην Αυστρία προσκεκλημένος να δώσει μια ομιλία, ο πολιτικός πρόσφυγας, βρίσκεται νομίζω 10 χρόνια και στην Κύπρο, Κενάν Αγιάς. Τον συνέλαβαν λοιπόν διότι εξεδόθη ένταλμα σύλληψης από τη Γερμανία. Όμως το θέμα έχει ψωμί, έτσι. Για να δείτε για άλλη μια φορά τα βρώμικα παιχνίδια που παίζει η Γερμανία σε βάρος των Κούρδων. Καταρχάς κάποιος με ρώτησε τι έγινε με τα Λέοπαρτ. Η Τουρκία είχε μεταφέρει μια επιλαρχία αρμάτων Λέοπαρτ 2 στα κατεχόμενα. 42 άρματα. Έγιναν διάφορα διαβήματα, φωνάξαμε κι εμείς, φώναξε κόσμος. Τελικά η Τουρκία πέρυσι τα απέσυρε τα άρματα από εκεί. Γιατί στριμώχτηκε και η φίλη μας, αυτή η Κούρδισσα που είναι βουλευτής της αριστεράς στη Γερμανία, και αυτή είχε στριμώξει την κυβέρνηση στο Βερολίνο με συνεχείς ερωτήσεις. Τελικά η Γερμανία αποφάσισε να αποσύρει τα άρματα. Έτσι. Τώρα μόνο αμερικανικά υπάρχουν εκεί, και εκεί άμα πιέσουμε μπορεί να φύγουν και αυτά. Ας μείνουν μόνο τα τουρκικά. Λοιπόν, είναι ακόμα κρατούμενος ο Κενάν Αγιάς και να αποφασίσει το δικαστήριο αν θα τον εκδώσουν στη Γερμανία. Προσέξτε τώρα. Με δική του μαρτυρία και την κατάθεση μαρτυρίων με σκοπό την πλαισίωση της μη συνένεσης στην έκδοσή του στη Γερμανία, συνεχίστηκε χθες Δευτέρα στο Επαρχιακό Δικαστήριο Λάρνακας η υπόθεση του εξζητούμενου Κούρδου πολιτικού πρόσφυγα Κενάν Αγιάς. Η διαδικασία διήρκησε 4 και πλέον ώρες και η μαρτυρία του Αγιάς περιείχε τόσο αναφορές στην ιστορία, όσο και σε ύποπτες δοσοληψίες Γερμανίας και Τουρκίας με σκοπό την έκδοση, σύλληψη και παράδοση Κούρδων αγωνιστών που βρήκαν καταφύγιο στην Ευρώπη. Μεταξύ άλλων, κατατέθηκαν τεκμήρια που αποδεικνύουν την πολιτική δράση του Κενάν Αγιάς, όπως ομιλίες στο Πανεπιστήμιο του Αμβούργου και στο κουρδικό κανάλι Media Haber. Ταυτόχρονα, κατατέθηκαν πρακτικά του κακοριοδικείου του Ντιαρμπακίρ από το Σεπτέμβριο του 2022, σύμφωνα με τα οποία παραμένει σε ισχύ το τουρκικό ένταλμα σύλληψης του 48χρονου Κούρδου πολιτικού πρόσφυγα, βάσει του οποίου εκδόθηκε το Διεθνές Ένταλμα Σύλληψης. Τα πρακτικά έχουν ιδιαίτερη σημασία, καθώς γίνεται αναφορά σε ονόματα Κούρδων πολιτικών που αναζητεί το τουρκικό καθεστώς, χωρίς τεκμήρια για αξιόπινες πράξεις. Ανάμεσα σε αυτά και το όνομα του Κενάν Αγιάς. Η διαδικασία λοιπόν της 29ης Σεπτεμβρίου επιβεβαίωσε προγενέστερη απόφαση του κακοριοδικείου του Ντιαρμπακίρ 5 Απριλίου 2022, μετά από την οποία την 31 Μαΐου του 2022 η Γερμανία εξέδωσε ευρωπαϊκό ένταλμα σύλληψης εναντίον του Κενάν Αγιάς και 25 άλλων ατόμων. Προσέξτε τώρα πού βρίσκεται η γερμανική BIP. Εξαιρετικά σημαντικό είναι το τεκμήριο που αφορά συνάντηση του Ομοσπονδιακού Γενικού Εισαγγελέα της Γερμανίας Πίτερ Φραγκ με τον Τούρκο πρόεδρο Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν, τεκμήριο που κατέθεσε στο Επαρχιακό Δικαστήριο Λάρνακας ο Κενάν Αγιάς. Τι δουλειά έχει ο Γενικός Εισαγγελέας της Γερμανίας με τον σφαγέα των Κούρδων, τον Ταΐπ Ερντογάν? Τι δουλειά είχε? Η επίσκεψη στην οποία συμμετείχαν και ο επικεφαλής εισαγγελέας του Υπουργικού Συμβουλίου της Ομοσπονδιακής Εισαγγελίας της Γερμανίας, Wolfgang Nettersheim,
πραγματοποιήθηκε στις 5 με 7 Ιουλίου του 2022 κατόπιν πρόσκλησης του επικεφαλής εισαγγελέα του τουρκικού ακυρωτικού δικαστηρίου Μπεκίρ Σαχίν. Τους κάλεσαν και μετά βγήκε το ένταλμα. Δηλαδή 5 με 7 Ιουλίου έγιναν τα κόλπα αυτά με τον Ερντογάν και τους Γερμανούς και το 29 Σεπτεμβρίου βγήκε το ένταλμα, έτσι. Ναι, πρακτικά, ναι. Πάμε τώρα. Κατά τη διάρκεια των συναντήσεων Γερμανών και Τούρκων συζητήθηκε η ενίσχυση της νομικής συνεργασίας μεταξύ Γερμανίας και Τουρκίας. Ιδιαίτερη είναι η σημασία αυτής της επίσκεψης, καθώς ακολούθησε η υπογραφή μνημονίου επινομικών θεμάτων και ασφαλώς μια εντυνόμενη αναζήτηση των Κούρδων αγωνιστών που κατέληξε μεταξύ άλλων στη σύλληψη του Αγιάς από την Κυπριακή αστυνομία στις 15 Μαρτίου 2023 στο αεροδρόμιο. Πήγαινε να φύγει και τον έπιασαν. Λοιπόν, τώρα τα υπόλοιπα δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η κυπριακή δικαιοσύνη να ανοίξει τα μάτια της, να βγάλει και τα τέτοια, να μην δεν χρειάζεται να είναι τυφλή και να μην δώσει σε καμία περίπτωση τον Κούρδο πολιτικό πρόσφυγα, να μην το δώσει στους Γερμανούς, οι οποίοι οι Γερμανοί τα έχουν βρει με τους Τούρκους, τα έχουν κάνει πλακάκια. Θα είναι ένα τεράστιο έγκλημα μια χώρα κατεχόμενη από τους Τούρκους να εκδώσει αυτόν τον άνθρωπο. Λοιπόν, πάμε. Έγινε προχθές τριμερής μεταξύ της Ελλάδας, Υπουργείου Εξωτερικών Ελλάδας, Κύπρου και Ισραήλ στη Λευκοσία. Εκεί φαίνεται ότι συζητήθηκαν ορισμένα πράγματα, σημαντικές αποφάσεις δεν ελήφθησαν, έγιναν ορισμένες επισημάνσεις, θα προσπαθήσουμε να τις διαβάσουμε. Άλλωστε τι να πεις τώρα, όταν η Ελλάδα κάνει αυτά που κάνει με την Τουρκία, ποιος θα σε πιστέψει μετά στις τριμερείς. Εν πάση περιπτώσει, για να δούμε τι λέει ο Φιλελεύθερος στο άρθρο γνώμης της εφημερίδας για το θέμα. Πηγή ενέργειας η Ανατολική Μεσόγειος για την Ευρώπη. Αυτή είναι το συμπέρασμα της τριμερούς στην Λευκοσία. Οι Υπουργοί Εξωτερικών της Κύπρου, της Ελλάδας και του Ισραήλ, οι οποίοι συναντήθηκαν την περασμένη Παρασκευή στη Λευκοσία, έχουν δηλώσει ότι η Ανατολική Μεσόγειος μπορεί να προσφέρει έναν βασικό ενεργειακό διάδρομο προς την Ευρώπη μέσω ενός προγραμματισμένου καλωδίου ηλεκτρικής ενέργειας που θα συνδέει τα δίκτυα ηλεκτρικής ενέργειας των τριών χωρών και έναν πιθανό αγωγό. Δηλαδή, μας λένε ότι θα γίνει ένα καλώδιο Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα για να πηγαίνει στην Ευρώπη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα παράγεται με φυσικό αέριο ηλεκτρικό ρεύμα πιθανόν στο Ισραήλ και στην Αίγυπτο. Υπάρχει και από την Αίγυπτο ένα καλώδιο και αντί να μεταφέρεται το φυσικό αέριο στην Ευρώπη, θα γίνεται εκεί η παραγωγή της ηλεκτρικής ενέργειας και με το καλώδιο θα μεταφέρεται η ενέργεια στην Ευρώπη. Είναι μια λύση αυτό. Αυτό είναι το σίγουρο. Ο αγωγός όμως είναι πιθανός, λέει. Και πιθανό αγωγό. Αγωγό φυσικού αερίου. Το πρακτορείο ειδήσεων Associated Press, σε ανταπόκρισή του από τη Λευκοσία και καλύπτοντας δημοσιογραφικά την τριμερή συνάντηση των τριών Υπουργών Εξωτερικών, σημείωσε ότι είναι πηγή ενέργειας η Ανατολική Μεσόγειος για την Ευρώπη. Πρόκειται για μια πραγματικότητα που αναδεικνύεται περισσότερο και πιο έντονα μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, η οποία μεταξύ άλλων προκάλεσε ενεργειακή κρίση. Ο Κύπριος Υπουργός Εξωτερικών σημείωσε στη διάρκεια της κοινής συνέντευξης τύπου ότι η απελευθέρωση του πλήρους δυναμικού της περιοχής μας θα αλλάξει το παιχνίδι, σημειώνοντας ότι η προσπάθεια είναι να προωθηθεί ένας αξιόπιστος και βιώσιμος ενεργειακός διάδρομος από τη λεκάνη της Ανατολικής Μεσογείου προς την Ευρώπη. Ενεργειακός διάδρομος, αλλά δεν λέει για αγωγό. Πιθανόν να περιοριστούμε μόνο στα καλώδια. Ο δε Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας δήλωσε ότι η συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε ένα περιφερειακό φόρουμ που δημιουργήθηκε για την προώθηση της συνεργασίας για την παραγωγή ενέργειας έδειξε ότι η Ανατολική Μεσόγειος παίζει σημαντικό ρόλο ως εναλλακτικός ενεργειακός διάδρομος. Τα ίδια είπε και ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ. Είναι σαφές λοιπόν ότι οι χώρες της περιοχής μπορούν να συνεργαστούν. Όχι μόνο οι τρεις που συναντήθηκαν την περασμένη Παρασκευή στη Λευκοσία, αλλά όλες όσοι συμμετέχουν στα τριμερή αυτά σχήματα. Δηλαδή υπάρχει και τριμερές Ελλάδα, Κύπρος, Αίγυπτος, υπάρχει και τριμερές Ελλάδα, Κύπρος, Ιορδανία.
Υπάρχουν και άλλα σχήματα λοιπόν. Προφανώς και σε αυτό το puzzle μπορούν να συμμετάσχουν και κράτη που δεν ανήκουν γεωγραφικά στην περιοχή μας. Κράτη που πιστεύουν σε αυτές τις δυνατότητες και τις προοπτικές. Άλλωστε, η όποια πρωτοβουλία και δράση είναι προς όφελος όλων της περιοχής και ευρύτερα της Ευρώπης. Δύο από τους βασικούς παίκτες, η Ελλάδα και η Κυπριακή Δημοκρατία, είναι κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και προφανώς αυτό που από μόνο του δημιουργεί ένα σοβαρό πλεονέκτημα που δεν μπορεί να υποβαθμιστεί. Σωστό αυτό. Είμαστε δύο χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι μοναδικές στην Ανατολική Μεσόγειο. Όλοι οι άλλοι, ό,τι και να έχουν στα χέρια τους, από εμάς θα περάσουν για να πάνε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να αξιοποιηθεί στο μέγιστο βαθμό. Οι προσπάθειες αυτές θα έχουν και συνέχεια. Αναμένεται δε ότι θα εντατικοποιηθούν με απότερο στόχο να υπάρξει σύντομα και αποτέλεσμα. Αυτός είναι ο στόχος όλων, αυτό διακηρύττεται από τις κυβερνήσεις των τριών χωρών. Λοιπόν, για να δούμε λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, επόμενο θέμα είναι τα ελληνοτουρκικά και τα ελληνοκυπριακά και λοιπόν, όπως έχουμε πει, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής υπάρχει, δεν εκθιάζουμε καμιά χώρα, έτσι μην τρελαθούμε, υπάρχει η διάκριση των εξουσιών, σε μεγάλο βαθμό τέλος πάντων. Εκεί η εκτελεστική εξουσία, το κράτος και η κυβέρνηση δηλαδή, έχουν τις δικές τους υπηρεσίες πληροφοριών, το Κογκρέσο έχει τη δικιά του υπηρεσία πληροφοριών, υπηρεσία ερευνών τη λέει, υπηρεσία πληροφοριών είναι. Και παίρνει, όπως είχαμε εμείς το σχέδιο αναζήτησης πληροφοριών, το ΣΑΠ, έχουν και αυτοί ένα σχέδιο αναζήτησης πληροφοριών και δίνουν στην υπηρεσία ερευνών να ερευνήσει την Τουρκία και να ενημερώσει το Κογκρέσο με έκθεση σε 4 ζητήματα. Θα σας πω γιατί. Πρώτον, τι κάνει η Τουρκία με το θέμα της Σουηδίας, αν δηλαδή τελικώς θα πει ναι για να μπει η Σουηδία στο ΝΑΤΟ. Δεύτερον, να εξετάσει τις οικονομικές και άλλες σχέσεις της Τουρκίας με την Ρωσία. Τρίτον, τις υπερπτήσεις αλλά και τις άλλες παραβιάσεις που κάνει η Τουρκία με την Ελλάδα. Και τέταρτον, τα ανθρώπινα δικαιώματα, η αυταρχικοποίηση της κυβέρνησης της Τουρκίας και στο κουρδικό. Για ποιο λόγο? Βασικό ζητούμενο για το Κογκρέσο είναι να πει ναι για τα F-16. Και τώρα λοιπόν, αφού είπαμε αυτά, να αναζητήσουμε το γιατί η Τουρκία σταμάτησε τις υπερπτήσεις. Τι κάνει νιάο στα κεραμίδια. Και εμείς το χάψαμε αυτό. Δηλαδή, ασφαλώς εποφελούμαστε από αυτό και μακάρι αυτό να συνεχιστεί επάπειρον. Έτσι δεν το συζητάμε. Αλλά το γεγονός ότι η Τουρκία το κάνει αποκλειστικά και μόνον για να πάρει τα F-16, αυτό δεν πρέπει να μας προβληματίζει. Και ότι ανταποκρινόμαστε στην ουσία είναι σαν να τη βοηθούμε την Τουρκία. Εκτός και αν το Κογκρέσο βάλει όρους στην παραχώρηση των F-16, που σημαίνει ότι αν τα χρησιμοποιείς για αυτό το στόχο θα υπάρχει ένα κουμπί που θα κλειδώνουμε για παράδειγμα τα ραντάρ και τα βλήματά του. Δεν το ξέρω αυτό. Εν πάση περιπτώσει, αυτό λοιπόν γιατί το είπαμε. Σύμφωνα με την άποψή μου, ο στόχος της λεγόμενης ελληνοτουρκικής προσέγγισης, που δεν γίνεται μόνο από τις ΗΠΑ η παρένεση να τα βρείτε. Το ίδιο ζητούν και η Αίγυπτος και το Ισραήλ. Προς την Τουρκία δηλαδή, όχι προς εμάς, αλλά εν πάση περιπτώσει εμπροκειμένου και εμείς κάτι πρέπει να κάνουμε σε αυτό το ταγκό. Ταγκό γίνεται με δύο, δεν γίνεται με έναν. Θεωρώ λοιπόν, εκτίμηση είναι, ότι υπάρχουν δύο στόχοι, ένας βραχυπρόθεσμος και ένας μέσοπρόθεσμος. Ο βραχυπρόθεσμος είναι αυτός που προανέφερα. Δηλαδή η Τουρκία να πιεστεί να πει ναι για τη Σουηδία που σχετίζεται με τα F-16 και να πει να σταματήσει τις υπερπτήσεις για να πάρει τα F-16. Αυτός λοιπόν είναι ο βραχυπρόθεσμος στόχος. Ο μεσοπρόθεσμος στόχος είναι να βρεθεί μία λύση ούτως ώστε η Τουρκία να συμμετέχει με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω με ποιον. Η δική μου άποψη είναι ότι να συμμετέχει στα ενεργειακά προγράμματα της Ανατολικής Μεσογείου αφού αναγνωρίσει και αφού τηρεί
το διεθνές δίκαιο της θάλασσας. Ό,τι δικαιούται, ό,τι κοίτασμα είναι στα δικά της ύδατα ή ό,τι πάρουν οι Τουρκοκύπριοι, ό,τι δικαιούνται μετά από μία λύση δίκαιη του Κυπριακού, βεβαίως και να το πάρουν. Και αυτοί είναι στο νησί πάνω. Αλλά όχι να έχω και κράτος τουρκοκυπριακό στο βόρειο τομέα, αλλά να είμαι συνειδιοκτήτης και όσα βρίσκονται στο άλλο κράτος το οποίο δεν αναγνωρίζω. Όχι τέτοια. Λοιπόν, αυτά λοιπόν θα πρέπει να απασχολήσουν την Ελλάδα. Θα πρέπει να απασχολήσουν την Ελλάδα, διότι υπάρχει μία θεωρία, φήμη, που λέει το εξής. Επειδή είναι δυσεπίλητα τα προβλήματα που υπάρχουν στην Ανατολική Μεσόγειο, δηλαδή είναι η κατοχή, είναι τα θέματα με την Ελλάδα που δεν αναγνωρίζει η Τουρκία ότι τα νησιά έχουν υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, πιθανότητα να πάμε να δοθεί ένα μερίδιο στην Τουρκία χωρίς να έχουν λυθεί τα προβλήματα πολιτικά. Αυτό είναι ισοδυνάμει με αυτοκτονία, έτσι, κρατήστε το αυτό. Πάμε τώρα. Υπάρχουν διάφορα εδώ. Φυσικά η Τουρκία δεν πρόκειται να κάνει πίσω ούτε στο τουρκολιβικό μνημόνιο, ούτε και στη γαλάζια πατρίδα, ούτε και στην αμφισβήτηση της κυριαρχίας των νησιών, εφόσον αυτά παραμένουν στρατικοποιημένα. Οπότε υπάρχει κίνδυνος να πει εντάξει, εγώ έρω το θέμα της κυριαρχίας, πάρτε τα στρατεύματα από εκεί. Τώρα, υπάρχουν σοβαρές ενστάσεις στην Κύπρο για τον IMO. Θα το πούμε ξανά γιατί έχει περάσει ο χρόνος. Θέλω να δούμε ένα άλλο θέμα, το οποίο πραγματικά είναι, τι να σας πω τώρα. Λοιπόν, ακούστε, οι Άγγλοι συνεχίζοντας τις γνωστές BIP, που είναι μανούλες αυτά, κάλεσαν, όπως ξέρετε, τον Τατάρ 5 μέρες σχολική εκδρομή στο Λονδίνο. Δηλαδή, τον επικεφαλής ενός παράνομου κράτους, κατεχόμενου. Η Αγγλία είναι εγγυήτρια δύναμη, που σημαίνει πρέπει να αποκατασταθεί η συνταγματική τάξη. Τον έχουν εκεί, το χαϊδεύουν από εδώ και από εκεί, και έναν λογιστάκο τον έβαλαν να μιλήσει, τώρα δεν έχω τίποτα με τους λογιστές, στο King College. Τι να πει ο Τατάρ στο King College? Πήγαν εκεί λοιπόν κάποιοι φοιτητές Ελληνοκύπριοι και διαμαρτυρήθηκαν. Και έγινε τεράστιο θέμα και στην Τουρκία και στην Ευρώπη και στο Λονδίνο, αλλά και στην Κύπρο, στην ελεύθερη Κύπρο. Για να δούμε τι λέει ο Αρίστος Μιχαηλίδης. Παρακαλώ πολύ, δώστε σημασία, παρακαλώ πολύ. Αλώνησε το Λονδίνο την περασμένη εβδομάδα ο Τατάρ, πλασάροντας το όραμά του για την Κύπρο. Το γνωστό όραμα της τουρκοποίησης δηλαδή. Έκανε ενημέρωση, παραπληροφόρηση φυσικά, σε βάρος των Ελληνοκυπρίων. Δεν χρειάζεται να επαναλάβουμε τι έλεγε, είναι γνωστά όσα λέει. Καμία αντίδραση από την νόμιμη κυβέρνηση. Κύριε Χριστοδουλίδη, γιατί δεν αντιδράς? Γι' αυτό σε εξέλεξε σαν αγνό πατριώτη ο κυπριακός λαός. Καμία από τα κόμματα και την πολιτική ηγεσία. Καμία επίσημη διαμαρτυρία προς την εγγυήτρια Βρετανία, που ανοίγει τις πόρτες στον παράνομο σφετεριστή να πλασάρει την παρανομία του. Μόνο μια μέρα που πήγε να μιλήσει στο Πανεπιστήμιο King College, μια ομάδα φοιτητών του μετώπου Κυπρίων φοιτητών του Ηνωμένου Βασιλείου μαζεύτηκαν έξω από το Πανεπιστήμιο, και την ώρα που έφτασαν οι λιμοζίνες του Τατάρ, φώναζαν συνθήματα εναντίον του και εναντίον της κατοχής της πατρίδας τους. Γιατί δεν είναι δικαίωμά τους. Μια ομάδα φοιτητών που ήταν μετρημένοι από ό,τι είδαμε στις φωτογραφίες, δεν ήταν δά και κανένα μεγάλο πλήθος να τρομάξει τον Τατάρ και τους φρουρούς του. Όμως οι Τούρκοι δεν έχασαν ευκαιρία. Ξεκίνησαν δηλώσεις και ανακοινώσεις από τα κατεχόμενα μέχρι την Άγκυρα, σαν να ήταν λαοθάλασσα των Ελληνοκυπρίων που έκανε τον Τατάρ του αλατιού. Μέχρι και ο Τσαβούσογλου διαμαρτυρήθηκε, παρόλα τα μέλια με το δένδια. Οι Ελληνοκύπριοι άρχισαν να γίνονται επιθετικοί, είπε. Και ο Τατάρ δέχθηκε επιθετική ενέργεια στο Λονδίνο. Ο Φουάτ Οκτάι, ο αντιπρόεδρος της Τουρκίας και διοικητής πολιτικός των νομάρχης, βαλής των κατεχομένων, τηλεφώνησε στον Τατάρ και να το πει «Geçmiş δηλαδή περαστικά. Με τι έπαθε δηλαδή? Και να το επαναλάβει ότι η Τουρκία βρίσκεται στο πλευρό του. Άλλο είναι να είσαι Τούρκος φασίστας, δικτάτορας εισβολέας και σφαγέας της Κύπρου και να αναγάγεις σε μέγα ζήτημα μια συμβολική διαμαρτυρία μερικών δεκάδων φοιτητών, ώστε να μπήκαν στην αμόχωστο με τα τεθωρακισμένα, και άλλο να είσαι Ελληνοκύπριος ή σκέτο Κύπριος, αν θέλεις, και να κάνεις ακριβώς το ίδιο
με τους ανισόρροπες δικτάτορες της Τουρκίας και των κατεχομένων. Διότι αυτό έκαναν ορισμένοι στην Κύπρο. Τις τελευταίες μέρες παρέρωναν διάφοροι στον ανίατο κόσμο του διαδικτύου σε γνωστές ιστοσελίδες γκεμπελικής προπαγάνδας του Νενεκιστάν, των Νενέκων δηλαδή, και παρουσίαζαν τους φοιτητές ως εγκληματίες. Γιατί? Επειδή διαμαρτυρήθηκαν. Αντί να τους επενούν. Δεν τρέπονται. Με χαρακτηρισμούς που μόνο τουρκικά μυαλά σκέφτονται. Ακροδεξιά πανηγύρια έγραφαν ηλίθιος της εθνικοφροσύνης και τέτοια. Έναν από τους φοιτητές μάλιστα, τον Ανδρέα Παπαέλληνα, τον στοχοποίησαν προσωπικά, σαν να είναι κανένας οπλαρχηγός στα βουνά. Ένας φοιτητής είναι και διαμαρτύρεται για την κατοχή της πατρίδας του με ένα πανό που λέει «Το ψευδοκράτος σας, η μισή μας πατρίδα». Τόσο πολύ τους ενοχλεί η αλήθεια, τόσο τους χαλάει τη σούπα. Ακόμα και τον φιλελεύθερο σχολίασαν οι ανόητοι, διότι παρουσιάζοντας το θέμα την περασμένη Παρασκευή γράψαμε «Τους τρόμαξε μια ομάδα φοιτητών», αναφέροντας τις τουρκικές αντιδράσεις. Γιατί να γράψουμε μια ομάδα φοιτητών και να πούμε με αυτόν τον τρόπο ότι ήταν υπερβολικές οι τουρκικές αντιδράσεις? Έτρεξαν τα σαΐνια να δικαιολογήσουν τους Τούρκους. Τα διαβάζεις και δεν πιστεύεις ότι τέτοια σχόλια βγαίνουν από εγκεφάλους Κυπρίων. Γιατί τους ενέχλησε τόσο πολύ η διαμαρτυρία των φοιτητών? Διότι κοροϊδεύουν τους εαυτούς τους ότι η δική τους παρουσία είναι τόσο καταλυτική που θα έπρεπε να εξαφανιστούν από προσώπου γης όσοι διαμαρτύρονται ακόμα για την κατοχή. Να μην διαμαρτύρεται κανένας. Αυτό θέλουν. Τόση προπαγάνδα, τόση πλήση εγκεφάλου και να υπάρχουν ακόμα φοιτητές, ειδικά φοιτητές νέοι δηλαδή, που δείχνουν και στο μέλλον, οι οποίοι έχουν τα ψυχικά αποθέματα και την πίστη να διαδηλώνουν εναντίον της κατοχής, να φωνάζουν μέσα στο Λονδίνο ότι στην Κύπρο υπάρχει κατοχή και ότι ο Τατάρ δεν είναι συμπρόεδρο της Κύπρου, είναι εκπρόσωπος ενός φασιστικού κατοχικού καθεστώτος. Πρέπει να εξαφανιστούν πάση θυσία τέτοια φαινόμενα, λένε οι Νενέκοι στην Κύπρο. Λοιπόν, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Στην Ελλάδα το 1940 της κατοχής τους έλεγαν Γερμανοτσολιάδες. Μετά την απελευθέρωση τους έλεγαν Βρετανοτσολιάδες. Ήταν οι ίδιοι. Πρώτα πίστευαν ότι θα επικρατήσουν οι Γερμανοί Ναζί και τους υπηρετούσαν. Και μετά την απελευθέρωση οι ίδιοι υπηρετούσαν τους Βρετανούς. Τους ξέρουμε και τώρα οι ίδιοι είναι που κυβερνάνε. Και οι προηγούμενοι και οι αντιπροηγούμενοι στην Ελλάδα. Στην Κύπρο του 1955-59, την περίοδο δηλαδή του εθνικοαπελευθερωτικού αγώνα, τους έλεγαν επικουρικούς και ήταν μόνο τουρκοκύπριοι μαζί με τους απικιοκράτες. Τους Ελληνοκύπριους τους έλεγαν προδότες. Αυτοί είναι Νενέκοι. Σήμερα έχουν ξεπληθεί αυτές οι ορολογίες, καλοπίστηκαν, μακιγιαρίστηκαν, βάφτηκαν τα χρώματα του εθνομηδενισμού, έγιναν ελευθερία της άποψης. Πάντως ούτε Γερμανοτσολιάδες έχουμε πια, ούτε Τουρκοτσολιάδες, ούτε προδότες. Έχουμε πολλούς ανόητους, φυσικά και πολλούς δολοφόνους χαρακτήρων και είναι πιο επικίνδυνοι. Λοιπόν, αυτά δεν είναι φαινόμενα που πρέπει να τα αφήνουμε να περνάνε έτσι. Και στην Ελλάδα τα έχουμε. Η νοοτροπία που ήταν στο ποτάμι του εθνομηδενισμού και το γενικώς όλα χύμα έχει εισχωρήσει σε όλα τα κόμματα, σχεδόν σε όλα τα κόμματα και στην κυβέρνηση. Έτσι. Αυτό είναι ό,τι πιο επικίνδυνο που μπορεί να βρεθεί σε μια χώρα. Να μην σκέφτονται οι πολίτες λογικά δηλαδή. Είναι κατεχόμενη η Κύπρος. Είναι κατεχόμενη, έτσι θα τη λέμε. Και δεν θα το ξεχνάμε. Λοιπόν, καληνύχτα σας.